Τι να υποθέσω, όταν τώρα που επιτέλους είπα το ναι και ήρθαμε σε αυτό το ξενοδοχείο, εσύ βρίσκεις ένα σωρό δικαιολογίες για να γκρινιάζεις. Νικηφόρε, νομίζω πως τελικά ήταν λάθος μου που υπέκυψα. Μη μου λες τέτοια. Μη μου λες τέτοια. Μωρό μου, κοίτα με στα μάτια και θυμήσου το πάθος σου για μένα. Για κοίτα με στα μάτια λοιπόν και θυμήσου. Κοίτα με στα μάτια λοιπόν. Το θυμάμαι, αλλά δεν ξέρω πια αν θέλω. Και βέβαια θέλεις. Θέλεις εμένα. Θες την περιπέτεια. Θες να σπάσεις νόμους και κανόνες. Εσύ το πες. Ότι το είπα. Αλλά έγιναν όλα τόσο βιαστικά. Νικηφόρε, με θέλεις μόνο για το σεξ? Ναι. Ναι. Να. Όχι αγάπη μου, όχι μωράκι μου, όχι κούκλα μου. Εγώ για σένα. Εγώ για σένα. Θα έπεφτες πιο κάτω από τον καθένα? Στα πατώματα. Μην αμφιβάλλεις καθόλου. Δεν αμφιβάλλω, γλυκέ μου, δεν αμφιβάλλω. Αλλά καμένη στο ασίγαστο πάθος μας, κονιορτοποιούμε το ρομαντισμό. Κονιορτοποιούμε. Όχι, άμα το κάνουμε, είναι κρίμα, δεν νομίζεις? Ναι, οπωσδήποτε. Έρωτας όπως ο δικός μας, το χρειάζεται το ρομαντισμό, Νικηφόρε. Βρε τι έπαθα. Τι θες να κάνω για να πιστείς? Να ξεχάσεις τον λόγο για τον οποίο ήρθαμε εδώ και να φανείς ρομαντικός. Τι τραβάω πούστης για να γαμίσω.